Είναι από τους παλιούς. Αυτός είναι ο παπάς, παιδιά. Αυτός είναι ο Εφραίμ, ο παπάς. Αυτός θα στεφανώσει. Για πάντα, για πούνε καλή, νικήστε με. Δεν μπορώ να βγαίνει, πες λίγο έτσι γιατί κρατάω τέτοιο. Κάνε λίγο στην άκρη. Δεν πάει. Πάπη, η μουσική κλείσει. Λίγη ησυχία να ξεκινήσει το μυστήριο. Παρακαλώ, λίγη ησυχία να ξεκινήσει το μυστήριο. Δισκάστε. Δέχεται την πρώτο. Εγώ η Γιώργο του στραβωμίσα το μουζάκι για γυναίκα σου. Θέλω πολύ παπά. Δέχομαι. Τέτοιος πήσε καλά να πω. Μήπη, δέχεται τον Γιάννη, το γιο του Καραλάβη, του Κουτρούλη. Από το χωριό μας. Για άντρα σου. Μικρόσωνα. Αυτή είναι η Απρίκα. Καρπούς. Today, 22 του Φεβρουαρίου του έτους 2009, εγώ, ο Γιώργος Στραβωμίτσος, από το Μουζάκι και ο συμπέθερος μου, ο Κουτρούλης από τον πύργο της Τριφυλίας, συμφωνήσαμε να παντρευτεί το παιδί του το πρωτότοκο με την κόρη μου τη Φρόσο. Εκείνη που έχει το όνομα του Όρτσα, όχι την άλλη την Κουτσί. Έτσι λοιπόν κάτσαμε με την κυρά μου να λέει και αποφασίσαμε τι θα πάρει για πρίκα. Δηλαδή η κυρά μου αποφάσισε έτσι. Καταρχήν, της δίνουμε την ευχή μας να πάρει παλικάρι όμορφο και λεβέντη. Ας είναι λίγο ελαφρύς, ούτε δεν πειράζει. Να έχει να το νιώμη τη μέρα και νύχτα. Τώρα, από αυτά που θα μας δίνουν, τις δίνουμε 2 κακάπια μεταχειρισμένα, το ένα έχει και πάλωμα. 3 τετζερέδια, το ένα είναι από τη Μακαρίτσα και η γιαγιά της στη Λουμπού. 2 κουτάλες χαλκοματένιες, η μία τρυπητή. 3 πουκάμισα, το ένα μεγάλο και τα 2 μικρά. 1 ντουζίνα βράκια μπουγαδιασμένα. 1,5 ζευγάρι κάλτσες και σε 1 εβδομάδα η κυρά μου θα μπλέξει και την άλλη την κάλτσα για να γίνουν 2 τα ζευγάρια. Άσο στρίμι. 2 ζευγάρια παπούτσια. Τώρα είναι μπαλωμένο να το φοράει ο γαμπρός για κάθε ημέρα και το... Συγγνώμη, θα διαβάσουμε το πικοσίχο. Και το άλλο τις χειρουργικές, παιδιά. Επίσης, του γαμπρού του δίνουμε και 1 ζευγάρι πιζάμες και 1 σκούπια για τον ύπνο. Το μακαρί του παππού μου. Λοιπόν, να τη φοράει μέρα παραμέρα για να μην τρυπήσει. Της δίνουμε και την καριόλα από τη σιδερένια από μασίβ σίδερο για 1 χρόνο, μέχρι δηλαδή να τους περάσει κάψα. Μετά θα τους φέρουμε καινούριο κρεβάτι, με στρώμα από καλαμόφυλλα. Και θα πάρουμε την καριόλα την καλή πίσω, γιατί έχουμε και άλλη κόρη να παντρεύσουμε. Έτσι. Τους δίνουμε και μια κομμουδιέρα άσπρη καινούρια, γιατί ο πύργος έχει πολλά κομμουδιά από τους υπονόμους που έχουν να καθαριστούν τόσα χρόνια. Το αμελέτητο το δικό μου, το οροδοχείο, για τη νύχτα παστρικό και άπιαστο. Εκτός από αυτά που ανέφερα τους δίνουμε και 1 περγόλι στη ξερόβρηση της Μαγκαρίτσας της γιαγιάς μου, της Λουμπού της άλλης. Ίσο με 1 κιλίστρα γαϊδάζουν τα συγχωρήσεως. 15 κόντες αλανιάρες, 3 κοκόρους, τον ένα να το σφάξουν το πρώτο βράδυ, μήπως έχουμε κανένα πρόοδο. Όρκο δεν παίρνω. Τέλος, τους δίνουμε 1 λαδούσα χοντροηλιές έτοιμες και νοστιμότατες. 1 χειρομητέρα γάλακτος, 2 ταβάδες και φτεδάκια μαζί με τους ταβάδες, 3 κιλά παστό από πέρσι και 200 κιλά γρασία από τον Έστρα. Άρα Έστρα τι μας κάνεις. Για να καλλιεργήσουν το γάμο τους μαζί με τους συμπεθέρους, τους συγγενείς και όλους τους καλεσμένους. Και στο γαμπρό μας δίνουμε την κόρη μας με τα ούλα της. Ο πειθερός, αλλά η Έστρα μου τους. Είναι όλα εντάξει. Ευχαριστώ, άλλος. Και το χτήμα στο Βάλτο, κοντά στο χωριό. Μπορούσε να βάλει και το χτήμα στο Βάλτο, κοντά στο χωριό. Εγώ κι άλλη κόρη να παντρέψω συμπέθερα την κουτσί, για να της δώσω κίνηση. Έχεις περιουσία, κακομοίρη μου, τι φοβάσαι. Μήπως λείψει από την κουτσί 1 μέτρο τόπος. Τι λέει ραχενισμένε, μας συγχωρευτώ εγώ και η κυρά μου, δηλαδή κάτω στάνε.
Α, κατάλαβα. Μέχρι να τα τεινάξεις εσύ, θα μου ψοφήσει τα παιδιά από την πείνα. Να μου φάσεις κατάρε γεροξωτούτου που θα μου πεις εσύ εμένα, εσύ να τα τεινάξεις που σίγουρα τώρα να πόδεις στον τάφο. Τι θα έκανες κολοσσό. Έλα ρε! Νερό ρε παιδιά! Νερό, νερό! Γιατρέ! Εντάξει, καλά είναι, δεν έχει τίποτα. Άρεσε πανηγύρι. Άρεσε πανηγύρι, γιατρέ μου. Τι έχει το κορίτσι. Άλλο λίγο να περιμένετε, θα κάνετε Τρου και αγίτς. Συμπέτερε, ας τις φοβέρες, ό,τι έγινε έγινε. Έλα πάμε. Μυστήριο να τελειώνει, αρκετά ριζίλη γίναμε. Καλά λέτε. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε το μυστήριο. Βλέπετε ο δούλος του Θεού Ιωάννη. Η δούλα του Θεού Ρώσου, το όνομα του πατρός του Ιού. Βλέπετε ο δούλος του Θεού Ιωάννη. Η δούλα του Θεού Το θυμήθηκε πάλι καλά. το όνομα του πατρός του Ιού. Βλέπετε ο δούλος του Θεού Ιωάννη. Η δούλα του Θεού Ρώσου, το όνομα του πατρός του Ιού και του Αγίου Πνεύματος. Βοήθηκε ότι για να βοηθήσει. Με περιμένει. Αν το ξέρω. Κάτσε Μαρή. Τι γελάς, τι μιλάς, γελάσαι μωρέ. Είμαι η Φρόσα και μόλις τελείωσα.